Σήμερα θα μιλήσουμε για την έννοια της εμπιστοσύνης. Όχι την εμπιστοσύνη προς πολιτικούς εκπροσώπους, ούτε την εμπιστοσύνη προς το κράτος, ούτε την εμπιστοσύνη προς τους θεσμούς, παραδείγματος χάρη το θεσμό της δικαιοσύνης. Αλλά για την εμπιστοσύνη, εκείνη που μας επιτρέπει να συνυπάρχουμε ομαλά, παρά τις διαφορές μας, σε ένα κλίμα οικειότητας. Την εμπιστοσύνη που καθιστά την κοινωνία μας διαβατή από όλους εμάς. Εκείνη που μας επιτρέπει να κλείνουμε ένα ραντεβού θεωρώντας αυτονόητο πως ο άλλος, αφού συμφώνησε, θα έρθει. Ή αν δεν έρθει, θα μας ειδοποιήσει. Εκείνη που μας αφήνει να τίνουμε το χέρι έρωτα, φιλίας, συνεργασίας προς τον άλλο, προσδοκώντας τουλάχιστον μια χειραψία και όχι πως θα μας το δαγκώσει. Εκείνη που προσδίδει σε κάθε κουβέντα μας το βάρος του νοήματός της, επιτρέποντάς μας να επικοινωνούμε. Τι θα ήταν άραγε μια κοινωνία που, ό,τι κι αν λέγαμε, για οποιοδήποτε θέμα, την κάθε στιγμή θα αυτοακυρωνόταν την επόμενη. Και δεν αφορά βέβαια η εμπιστοσύνη, απλά και μόνο τα επιφανειακά μικρά ή μεγάλα κατά συνθήκη ψέματα που όλοι μας ενδεχομένως κάποια στιγμή θα πούμε στη ζωή μας. Είναι εκείνη που σιωπηρά απαρτίζει το φόντο των συναναστροφών μας, βάζοντας όρια σε ό,τι θα ήταν αντικοινωνικό και γι' αυτό αδιανόητο. Μπορώ να παραιτηθώ παραδείγματος χάριν από την εργασία μου ή από μια σχέση, αλλά δεν μπορώ να εξαφανιστώ σαν να πέθανα ή σαν να μην έχω υπάρξει ποτέ. Γιατί αν η καχυποψία πάρει οριστικά στην ψυχή μας τη θέση της εμπιστοσύνης, τότε ο άλλος θα είναι πάντα και πρώτα απ' όλα εχθρός. Μόνο που ακόμα και στο πεδίο της μάχης, έτσι όπως μας έχει διδάξει η ιστορία, υπάρχει μια στοιχειώδης εμπιστοσύνη που δίνει το χρόνο στα εχθρικά στρατεύματα να παραταχθούν πριν ξεκινήσουν. Ας σκεφτούμε το θέμα της εμπιστοσύνης μέσα από δύο κοινωνικά παραδείγματα. Το πρώτο αφορά μια συναλλαγή σε ένα μικρό επαρχιακό σούπερ μάρκετ, όπου ένας κύριος έχει αγοράσει κάποια πράγματα και δίνει ένα χαρτονόμισμα στην ταμεία για να πληρώσει αυτά που αγόρασε και εκείνη από αυτό το χαρτονόμισμα του δίνει ρέστα. Όταν λοιπόν αυτή η συναλλαγή εξελίσσεται, ο κύριος παίρνει τα ρέστα και της λέει: τα ρέστα που μου δίνετε δεν είναι από 50, το χαρτονόμισμα που σας έδωσα είναι 50. Εκείνη του απαντάει: όχι, το χαρτονόμισμα που μου δώσατε ήταν 20€, οπότε σας δίνω ρέστα από αυτό. Και αρχίζει μια ψημαχία μεταξύ τους πάνω σε αυτό το ζήτημα. Τότε, και αυτό το είδα να συμβαίνει σε πραγματικό χρόνο, η παρατήρηση από την πλευρά της γυναίκας που ήταν στο ταμείο είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Του λέει: κανένα πρόβλημα, υπάρχουν κάμερες, ευτυχώς. Οπότε αυτές θα μπορέσουν να αποδείξουν ποιος λέει αλήθεια και ποιος λέει ψέματα. Και εκείνος από την πλευρά του της ανταπαντά στην ίδια λογική. Το λάθος ήταν δικό μου, που δεν χρησιμοποίησα την κάρτα μου. Γιατί αν χρησιμοποιούσα την κάρτα μου και διαμεσολαβούσε η τράπεζα, τέτοια προβλήματα δεν θα υπήρχαν. Βλέπουμε λοιπόν πως όταν η εμπιστοσύνη διαρριγνύεται, χρειάζεται ένας αστυνόμος, μία εξουσία πάνω από τα άτομα και τις εσωτερικές κοινωνικές τους σχέσεις, που συγχρόνως θα τις επιτηρεί, αλλά και θα διασφαλίζει ομαλά την ομαλή συναναστροφή και τις συναλλαγές. Ας το σκεφτούμε αυτό το παράδειγμα. Άρα η εξάρτηση από την εξουσία είναι πλέον απαραίτητη ακόμα και για τα μικρά καθημερινά μας πράγματα. Το δεύτερο παράδειγμα να το αντλήσουμε από τις συναισθηματικές και ερωτικές σχέσεις και αφορά το γνωστό σε όλους μας και μοντέρνο ως έννοια ghosting. Ας σκεφτούμε ότι με έναν άνθρωπο ανταλλάσσουμε μηνύματα όλη μέρα, έχει μπει μέσα στην καθημερινότητά μας, έχουμε μπει μέσα στη δική του καθημερινότητα, ξέρει απίστευτες λεπτομέρειες από το τι κάνουμε, από την παιδική μας ηλικία ενδεχομένως, έχουμε μοιραστεί μαζί του πολλά από τα βιώματά μας και εκείνος από την πλευρά του έχει μοιραστεί δικές του ιστορίες, δικές του προσωπικές σκέψεις και συναισθήματα και μία μέρα ένας εκ των δύο εξαφανίζεται από αυτή τη σχέση. Μας μπλοκάρει, δεν μας απαντάει στα μηνύματα, δεν απαντάει στις κλήσεις μας και πάβει ξαφνικά να υπάρχει από τη ζωή μας. Η ανασφάλεια που δημιουργεί αυτή η απουσία, μια σχέση που όμως δεν ήταν χτισμένη σε γερές βάσεις, η ανασφάλεια λοιπόν που δημιουργεί το ghosting στις ερωτικές σχέσεις και η ρευστότητα με την οποία συνοδεύεται είναι ένας από τους βασικούς παράγοντες που οι άνθρωποι πολλές φορές είναι πολύ επιφυλακτικοί και πολύ καχύποπτοι σε ένα τέτοιο ερωτικό σχετίζεστε. Νιώθουν ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή αυτόν που θεωρούν τον πιο δικό τους άνθρωπο θα πάψει το επόμενο δευτερόλεπτο να υπάρχει.
Η εμπιστοσύνη, επομένως, συνδέεται με μια ένθερμη κοινωνική συνεκτικότητα μεταξύ ομοίων, που στις νεότερες δυτικές κοινωνίες, ιδίως από τη Γαλλική Επανάσταση και ύστερα, ορίστηκε με το πρόσημο της αδελφότητας, το οποίο συμπλήρωσε το πολιτικό δίπτυχο της ελευθερίας και της ισότητας και έγινε τρίπτυχο ελευθερία, ισότητα, αδελφότητα. Το πρόσημο της αδελφότητας αντικαταστάθηκε στο νεότερο αγγλοσαξονικό κόσμο από το εξατομικευτικό, πολυπολιτισμικό και πολύ χαλαρότερα συνεκτικό πρόσημο της ανεκτικότητας στη διαφορά. Όμως, από μια τέτοια σχεδόν συγκαταβατική, αδιάφορη και αποστασιοποιημένη συναισθηματικά ανεκτικότητα, δεν μπορεί κανείς να περιμένει συναισθήματα απόλυτης εμπιστοσύνης στον άλλο. Και νομίζω ότι αυτό μπορούμε να το καταδείξουμε καλύτερα με ένα παράδειγμα που αντλώ από τη θεωρία των παιγνίων, το δίλημμα του κρατούμενου. Ας δούμε λοιπόν σε τι συνίσταται και με τη βοήθεια του πίνακα, σε τι συνίσταται το δίλημμα του κρατούμενου. Έχουμε λοιπόν δύο φυλακισμένους. Δεν είμαι καλή στη ζωγραφική. Οι οποίοι κρατούνται, ο φυλακισμένος 1 και ο φυλακισμένος 2, οι οποίοι κρατούνται ο καθένας ξεχωριστά, σε διαφορετικούς χώρους, χωρίς καμία επαφή μεταξύ τους και καμία δυνατότητα συνεννόησης. Αναμένουν και οι δύο μία ανάκριση σχετικά με τις παράνομες ενέργειές τους. Οι επιλογές που τους προσφέρονται από τον ανακριτή είναι οι εξής. Επιλογή πρώτη. Αν κανένας δεν μιλήσει, ίσον ένας χρόνος φυλακή και για τους δύο. 2. Αν ο ένας μιλήσει, ο άλλος όχι, τότε 20 χρόνια φυλακή για αυτόν ο οποίος δεν μίλησε, τήρησε την εχεμήθεια στη σχέση αυτή, ενώ ο άλλος ελευθερώνεται αμέσως. Άρα, 20 χρόνια φυλακή για αυτόν που μίλησε, άμεση ελευθερία για αυτόν που πρόδωσε. Η τρίτη εκδοχή είναι η εξής. Αν μιλήσουν και οι δύο. Αν μιλήσουν και οι δύο, τότε θα κάνει 10 χρόνια φυλακή ο καθένας. Ο ανακριτής λοιπόν αφήνει αυτούς τους δύο κρατούμενους να το σκεφτούν και τους αφήνει αρκετό χρόνο να το σκεφτούν, να σκεφτούν δηλαδή πάνω σε αυτές τις επιλογές πριν αποφασίσουν ποια στάση θα κρατήσουν. Προφανώς μπορούμε να σκεφτούμε και εμείς μαζί τους πως η καλύτερη επιλογή και για τους δύο ταυτόχρονα και συλλογικά είναι ποια? Να μην μιλήσει κανένας, δηλαδή αυτή η εκδοχή, και να κάνουν και οι δύο 1 χρόνο φυλακή και να καθαρίσουν με αυτόν τον τρόπο. Όμως αυτό έχει κάποιες προϋποθέσεις. Προϋποθέτει ακλόνητη αμοιβαία εμπιστοσύνη του ενός προς τον άλλο. Εμπιστοσύνη στη φιλία που έχουν μεταξύ τους, εμπιστοσύνη στην εχεμηθιά τους. Όμως στις αντικειμενικές συνθήκες έλλειψης δυνατότητας επικοινωνίας, είπαμε ότι κρατούνται ξεχωριστά, και αδυναμίας άμεσης συνεννόησης, ο ανακριτής ποντάρει σε 2 πράγματα ταυτόχρονα. Ποντάρει πρώτον στην απουσία υπερβατικών συναισθημάτων αυτοθυσίας και στην απουσία τυφλής και αμοιβαίας εμπιστοσύνης μεταξύ τους. Συνεπώς, με αυτές τις εναλλακτικές προτάσεις που κάνει ο ανακριτής, είναι σίγουρος πως ο καθένας από τους 2 κρατούμενους
θα δώσει ως λογικό σκεπτόμενο άτομο προτεραιότητα που? Μα στο στενό ατομικό του συμφέρον. Αυτή την υπόθεση κάνει ο ανακριτής. Και έτσι σκεπτόμενος ο καθένας από αυτούς θα γίνει προδότης. Ο ανακριτής λοιπόν είναι βέβαιος ότι και για τους δύο κρατούμενους αυτό που θα ισχύσει είναι η εκδοχή η τρίτη. Δηλαδή ότι θα μιλήσουν και οι δύο, ότι θα γίνουν και οι δύο προδότες και ότι ο καθένας από τους δύο θα κάνει 10 χρόνια φυλακή. Διότι σύμφωνα με την εξουσία του ανακριτή, ο κάθε κρατούμενος θα σκεφτεί το θέμα όχι υπερβατικά, όχι αυτοθυσιαστικά, αλλά στη βάση του ατομικού του συμφέροντος με τους εξής όρους. Ποιοι είναι οι όροι αυτοί? Όρος πρώτος. Εγώ μένω πιστός φίλος, δεν μιλώ, αλλά μιλάει ο άλλος. Αν λοιπόν ισχύει κάτι τέτοιο, αν εγώ μείνω πιστός φίλος και συνεργάτης με τον άλλον, αλλά ο άλλος δεν είναι το ίδιο πιστός φίλος και μιλήσει, τότε κάηκα. Τι θα συμβεί? Θα πάω εγώ 20 χρόνια φυλακή, ενώ ο άλλος θα ελευθερωθεί αμέσως. Ούτε να το σκεφτώ δεν θέλω, καμία θυσία τέτοιου είδους δεν αξίζει να γίνει. Χ αυτή η εκδοχή στη σκέψη τους. Η β' εκδοχή είναι ότι αν αντίθετα δεν είμαι πιστός φίλος και μιλήσω, εγώ μιλάω, αλλά και ο άλλος μιλάει, γιατί ούτε αυτός ήταν πιστός φίλος. Ο άλλος μιλάει επίσης. Τότε, 10 χρόνια φυλακή στον καθέναν μας είναι μία εκδοχή ισότητας, θα λέγαμε. Την κρατάμε. Αν και μάλλον στο μυαλό των κρατουμένων, αυτή η εκδοχή είναι καλούτσικη, καλύτερη σίγουρα από την πρώτη, αλλά όχι η βέλτιστη. Ποια είναι η βέλτιστη στον τρόπο σκέψης τους? Ας δούμε λοιπόν την τρίτη. Η τρίτη εκδοχή είναι ότι ο άλλος μπορεί να μην είναι το ίδιο προδότης και ανήθικος όσο εγώ που θα μιλήσω. Συνεπώς, ο άλλος δεν μιλάει στην τρίτη εκδοχή, μένει πιστός και μιλάω εγώ. Όταν λέμε μιλάω, εννοούμε καρφώνω εγώ. Δηλαδή, γίνομαι εγώ προδότης κοιτώντας απολύτως την πάρτη μου. Σε αυτή την περίπτωση, ο άλλος θα κάνει 20 χρόνια φυλακή, άρα θα γλίτωνα και τα 10 που θα πήγαιναν αν μιλάγαμε και οι δύο. Εγώ θα είμαι προδότης, ο άλλος θα είναι πιστός φίλος, ο άλλος θα την πατήσει, θα κάτσει 20 χρόνια φυλακή και εγώ θα ελευθερωθώ αμέσως. Με κοινικούς και πρακτικούς όρους, ποιος είναι ο βλάκας και ο χαμένος? Εκείνος που θα θυσιαστεί για μένα και θα πάει 20 χρόνια φυλακή. Ενώ εγώ που φέρθηκα κοινικά, κοιτώντας το ατομικό μου συμφέρον και προδίδοντας τη φιλία μας, θα είμαι ο έξυπνος, εκείνος που τη γλίτωσε εξ ολοκλήρου χωρίς καμία ποινή. Σύμφωνα με τον ανακριτή, και οι δύο θα σκεφτούν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Συνεπώς τι θα κάνουν? Δηλαδή και οι δύο θα σκεφτούν όπως στην υπόθεση 3 και εφόσον και οι δύο θα σκεφτούν όπως στην υπόθεση 3, για τον ανακριτή αυτό που θα ισχύσει είναι η υπόθεση Β. Άρα ότι τελικά και οι δύο θα γίνουν προδότες και θα μιλήσουν. Συνεπώς θα πάνε και οι δύο από 10 χρόνια φυλακή αντί του 1 μόνο έτους που θα πήγαιναν αν δεν μιλούσε κανένας και δεν πρόδιδε ο ένας τον άλλον. Αν ήμασταν στη θέση τους, εμείς τι θα κάναμε?